Το τούμπανο. Λοιπόν, για το λίγο, για να μην παραπονιέται, το γράψαμε. Σκεφτόμαστε διάφορα. Έχοντας εδώ 1300 AS ABS, σφαιρικά το φυλάκο ουσιαστικά, 113 άλογα στις 7.500 προβές, 1084 κυβικά, από τετρακύλινο σε σειρά κινητήρα, ρυθμιζόμενη μαρίνα συμπλήθηκε φρένο, μια καρατιμόνα απίστευτη, δεν έχει upside down βέβαια, αλλά έχει ένα πολύ σταθερό προστήλο, ρυθμιζόμενο και αυτό σε κάποιες θέσεις. Εντάξει, δεν είναι super sport το μηχανάκι. Ένα αφαίρι το οποίο καλύπτει σε ταξίδια, δεν σας βγάζει τον άφιανα. Με μονή μπουκα η εξάτμιση, 4 χταπόδια σε μία με καταλήτη που ελέγχουν γραφισμένο 3 από την ανακοινέτος. Ένα μικρό αποθηκευτικό χώρο με κλειδαριά στην αριστερή πλευρά. Κλασικά η ευχέρεια σε όλα τα όργανα της Honda επαναλαμβάνεται και εδώ. Όλα τα έχω στα χέρια μου δηλαδή, δεν είναι γερμανικό να ψάχνω. Σόβα αριθμιζόμενες αναρτήσεις πίσω, μόνο ως προς την απόσβεση αν θυμάμαι καλά. Ένας ένδοξος κινητήρας, το μόνο που εμένα με χαλάει είναι ότι έχει το τσόκ στα πλάγια. Αλλά δεν χρειάζεται τίποτε να το χρησιμοποιήσετε, εδώ που τα λέμε. Με ψηλή κατανάλωση μοτοσυκλέτα, αλλά για μένα είναι το επιστέγασμα μιας φιλοσοφίας, της Honda. Είναι το ίδιο με το Motor περίπου το 80, αυτό μου θυμίζει εμένα, το